Σήμερα έχουμε μια διαφορετική έναρξη του πανηγυριού μας. Ο ξάδερφός μου, ο Βαγγέλης ο Γιάγκας, μας έχει μια ευχάριστη έκπληξη. Ομολογώ πως για μένα δεν είναι έκπληξη, καθώς εδώ και καιρό γνωρίζω την αρχική πρόθεσή του και τη σταδιακή υλοποίησή της. Γιατί πρόκειται λοιπόν? Ο Βαγγέλης έγραφε τους στίχους από 2 τραγούδια, ένα για τη μάνα και ένα για τον πατέρα του, τα τραγούδισε, τα ηχογράφησε σε στούντιο και στη συνέχεια κυκλοφόρησε ένα CD που τα συμπεριλαμβάνει. Ήταν μια σκέψη που τον απασχολούσε εδώ και αρκετό καιρό και νομίζω πως η υλοποίησή της υπήρξε ένα προσωπικό στοίχημα για τον ίδιο και μια βαθύτατη εσωτερική ανάγκη. Στα τραγούδια αυτά αναπτύσσεται ένας νοερός διάλογος της μάνας του και του πατέρα τους, της Δημητρούλας όπως θέλει να την αποκαλούμε, γιατί δεν της αρέσει το Λουκέσια, και του Λουκά με τα παιδιά τους. Όπως θα καταλάβετε όμως όταν ακούσετε τους στίχους, πρόκειται για έναν διάλογο που μας αφορά όλους και όλες, γιατί τα βιώματά μας είναι κοινά με τα δικά τους, μας εκφράζουν απόλυτα και είναι σαν να συνομιλούμε κι εμείς με τους δικούς μας γονείς. Το πρώτο τραγούδι, το τραγούδι της μάνας, φέρει τον τίτλο «Μανούλα πώς τα πέρασες» και αποτελείται από 5 τετράστιχες στροφές. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη. «Μανούλα πώς τα πέρασες μες στη ζωή ετούτη? Δύσκολα πέρασα παιδιά, δεν ζήλεψα τα πλούτη». Ουσιαστικά τα παιδιά ζητούν από τη μάνα τους έναν απολογισμό ζωής και μέσα από το διάλογο διαφαίνεται η φτώχεια από τη μια, που ήταν κοινή για όλους μας, και η αδιαφορία για τα πλούτη από την άλλη. Το καλό, αν μπορούμε να το πούμε έτσι εκείνη την εποχή, ήταν ότι όλοι λίγο πολύ ήμασταν στην ίδια μοίρα, και οι μεγαλύτεροι και εμείς οι μικρότεροι. Γι' αυτό και δεν νιώθαμε φτωχοί. Και προσωπικά δεν θυμάμαι να ζήλευα τους γύρω μου, γιατί απλούστατα ήταν σαν να ήταν στην ίδια μοίρα με μένα. Και συνεχίζει η μάνα. «Γεννήθηκα και ορφάνεψα από τα μικρά μου χρόνια. Παντρεύτηκα και απόκτησα παιδιά, γαμπρό, νύφες και γόνια. Όπου φτωχός και η μοίρα του όμως, όπως λέει και η γνωστή παροιμία. Δεν έφτανε η φτώχεια και η ανέχεια στην περίπτωση της Δημητρούλας, αλλά ήρθε και άλλο χειρότερο χτύπημα, η ορφάνια. Μικρή όταν ήμουν, θυμάμαι να μας μιλάει συχνά για αυτή την οδυνηρή εμπειρία. Η ζωή όμως συνεχίζεται. Η Δημητρούλα παντρεύτηκε και έκανε τη δική της πολυπληθή και αγαπημένη οικογένεια. Φτώχεια, αρρώστιες βάσανα, μα πιο βαρύ για μένα, σαν έφυγε ο πατέρας σας και πήγε για τα ξένα. Όπως βλέπουμε από τον παραπάνω τετράστιχο, όλες τις δυσκολίες τις άντεχε και τις αντιμετώπιζε, γιατί ήταν μαζί με τον αγαπημένο σύντροφό της, τον Λουκά. Η ξενιτιά ήταν η μεγαλύτερη και πιο αβάσταχτη δοκιμασία. Και εδώ θυμόμαστε τη λαϊκή παροιμία. Την ξενιτιά, την ορφωνιά, την πίκρα, την αγάπη, τα 4 τα ζύγιασαν, βαρύτερα είναι τα ξένα. Οι περισσότερες οικογένειες του χωριού μας, όπως και ολόκληρη η Ελλάδα, ζήσαμε τον δράμα της ξενιτιάς, τον ζωντανό και τόσο οδυνηρό χωρισμό. Ένα δράμα που δυστυχώς συνεχίζεται και στις μέρες μας. Τα χρόνια όμως πέρασαν παρά τις κακουχίες. Ήρθαν καλύτερες μέρες. Γύρισαν στο σπίτι οι ξενιτεμένοι. Ξέφυγαν κάπως οι άνθρωποι από την ανέχεια και τη φτώχεια. Και με τη σοφία που της πρόσφερε η ζωή, η μάνα συμβουλεύει τα παιδιά της. Και τώρα που μεγάλωσα και νιώθω ευτυχισμένη, μια συμβουλή παιδάκια μου, να είστε αγαπημένοι. Ευχή αφήνω σε όλους σας, γλεντάτε και χαρείτε. Σαν φύγω μη με κλάψετε, τραγούδια να μου πείτε. Αντίδοτο λοιπόν για όλα τα βάσανα και τις κακουχίες η αγάπη. Η καταλυτική δύναμή της συντελεί στην υπερνίκηση όλων των δυσκολιών. Αλλά δεν αρκεί μόνο αυτή. Η ζωή θέλει και το ολοτοπίπερό της. Γι' αυτό και η μάνα προτρέπει τα παιδιά της, αλλά και όλους μας να γλεντήσουμε και να χαρούμε. Νιώθει χορτάται από τη ζωή γιατί
παρά τις δυσκολίες έζησε και συνεχίζει να ζει μια ζωή γεμάτη, μια ζωή με αγάπη και μικρές και μεγάλες χαρές. Ήρθε η ώρα όμως να ακούσουμε το πρώτο τραγούδι, το τραγούδι της μάνας. Ωρε Μανούλα, πώς τα πέρασες μωρέ μες στη ζωή, είναι τούτη ωρε δύσκολα απέρασατε. Παιδιά μου δεν ζήλεψα τα πλούτη. Γεννηθήκα κι ορφάνε έψαμωρέ απ' τα μικρά μόνο χρόνια που ρε παντρευτήκα κι απόκτησα μωρέ παιδιά αγάπω, ήρθες και γόνια. Ωρε φτώχεια αρρώσκες βασανά μωρέ μα πιο βάρη για μένα. Ωρε σαν έφυγε ο πατέρα σας μωρέ και πήγε για τα ξένα. Και τώρα που μεγάλο όσα μωρέ και νιώθω ευτυχισμένη, ωρε μια σιγούλη παιδάκια μου μωρέ να είστε αγαπημένοι. Ωρε με ευτυχία αφήνω σ' όλο που σας μωρέ γλεντάτε και
δεν σ' αφήνω, μη με κλάψετε μωρέ τραγούδια, αχ να μου πείτε. Να αφήσει παραπονεμένα και τον πατέρα του, τον πάντα χαμογελαστό Λουκά μας. Έγραψε και γι' αυτόν ένα τραγούδι που αποτελείται και αυτό από 5 στροφές. Το τραγούδι αυτό φέρει τον τίτλο «Πατέρα κάτσε δίπλα μας». Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη στροφή. Πατέρα κάτσε δίπλα μας όλοι μαζί για να τα πούμε, τις πίκρες και τα βάσανα και τις χαρές να μοιραστούμε. Αχ πατέρα πονεμένε και πολύ βασανισμένε. Κοινό το μοτίβο με το τραγούδι της μάνας, καθώς τα παιδιά τώρα προσκαλούν τον πατέρα να καθίσει δίπλα τους και να κάνει τον δικό του απολογισμό ζωής. Ο πατέρας τους δέχεται την πρόκληση και αρχίζει να ξετυλίγει το κουβάρι της ζωής του. Βάσανα έχει ζωή, μα έχει ομορφιά, έχει και χάρη, και την περνάει όμορφα το ταιριαστό ζευγάρι. Αχ παιδιά μου, σας ανοίγω την καρδιά μου. Κοινά τα βιώματα του πατέρα και της μάνας, αλλά κοινή και η αντίληψη για τη ζωή. Ναι, η ζωή έχει δυσκολίες. Ναι, πέρασε πολλά, αλλά τη χάρηκε γιατί είχε δίπλα του την ταιριαστή σύντροφο της ζωής του. Συνοδοιπόρο στα δύσκολα και στα εύκολα. Αυτά τα λόγια είναι μαθήματα ζωής για όλους μας. Απόσταγμα σοφίας. Και συνεχίζει. Το βάσανο στην ξενιτιά ήταν πως θα περάσει η μέρα, χωρίς γυναίκα και παιδιά, και εσείς παιδιά χωρίς πατέρα. Αχ παιδιά μου, ήσασταν παρηγοριά μου. Φυσικά η ξενιτιά υπήρξε κυρίως για τον ίδιο η μεγαλύτερη δυσκολία, γιατί τουλάχιστον οι άλλοι ήταν μαζί. Αυτός μόνος, σε μια ξένη χώρα, και είχε να παλέψει με ανυπέρβλητες δυσκολίες. Τη διαφορετική γλώσσα, τη διαφορετική κουλτούρα, το ρατσισμό. Τον κρατούσε όμως δυνατό και τον παρηγορούσε η σκέψη των παιδιών του και το καλύτερο μέλλον τους, για το οποίο άλλωστε ξενιτεύτηκε. Με τη σειρά του και ο πατέρας συμβουλεύει τα παιδιά του. Μικρή που είναι η ζωή και μην παιδιά μου αργοπορείτε. Με φίλους και με συγγενείς γλεντάτε γέ μου και χαρείτε. Αχ παιδιά μου, σας ανοίγω την καρδιά μου. Απ' τη ζωή πήρα πολλά και είμαι ευχαριστημένος. Και εσείς παιδιά με κάνετε να νιώθω πάντα ευτυχισμένος. Αχ παιδιά μου, είσαστε το στήριγμά μου. Αχ πατέρα, σ' αγαπάμε και γι' αυτό σου τραγουδάμε. Προτρέπει λοιπόν τα παιδιά του και κατ' επέκταση όλους μας, επειδή η ζωή είναι σύντομη, να την αξιοποιήσουμε όσο καλύτερα γίνεται. Να γλεντάμε και να χαιρόμαστε με τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Αυτό αξίζει τη ζωή. Σε έναν τελικό απολογισμό ο ίδιος νιώθει πλήρης, ικανοποιημένος και ευτυχισμένος. Γιατί έχει κοντά του τα παιδιά του που τον κάνουν να νιώθει περήφανος και ολοκληρωμένος. Τα βάσανα, οι κακουχίες, η φτώχεια, η ξενιτιά ξεχάστηκαν.
Θα νομίσει κανείς ότι όλα αυτά είναι εξειδανικευμένα και ωρεοποιημένα. Για όσους και όσες από εμάς όμως γνωρίζουμε τη συγκεκριμένη οικογένεια, ξέρουμε πως απεικονίζουν την πραγματικότητα. Όπως ξέρετε, πέρα από τη συγγένειά μας, τα σπίτια μας στο χωριό είναι δίπλα-δίπλα και οι οικογένειες μας ήταν πολύ δεμένες. Άρα γνωρίζω από πρώτο χέρι ότι οι τραγούδια αυτά αποτυπώνουν την πραγματικότητα. Δημητρούλα και Λουκά, να χαίρεστε και να καμαρώνετε την όμορφη οικογένεια που δημιουργήσατε. Τα παιδιά, τις νύφες, τον γαμπρό, τα εγγόνια, τα δυσέγγωνα. Η σημερινή μέρα δείχνει πόσο σας ευγνωμονούν όλοι και πόσο περήφανοι είναι για σας. Άξιζαν οι κόποι και οι θυσίες μιας ζωής. Και εσείς, παιδιά, να χαίρεστε και να καμαρώνετε τους γονείς σας. Βαγγέλη, σε ευχαριστούμε και σε συγχαίρουμε για τη σημερινή συγκινητική εκδήλωση. Μέσα από τα δικά σου τραγούδια είναι σαν να αποτείουμε όλοι μας φόρο τιμής και στους δικούς μας γονείς. Είτε βρίσκονται στη ζωή, είτε όχι. Και εννοείται πως μετά θα ακούσουμε τη συμβουλή της Δημητρούλας και του Λουκά. Θα χορέψουμε και θα γλεντήσουμε. Σας ευχαριστώ όλους. Ας απολαύσουμε το δεύτερο τραγούδι, το τραγούδι του πατέρα. Ωρε πατέρα, κάτσε δίπλα μας, όλοι μαζί για να τα πούμε. Όλοι μαζί για να τα πούμε. Ωρε τις πικρές και τα βασάνα και τις χαρές να μοιραστούμε. Και τις χαρές να μοιραστούμε. Αχ, πατέρα, πονεμένε, ωρε και πολύ βασανισμένε. Ωρε βασανά έχει η ζωή, αχ όμορφια έχει και χάρη. Αχ όμορφια έχει και χάρη. Ωρε και την περνάει όμορφα, το τέγια στο γέμο ζευγάρι. Το τέγια στο γέμο ζευγάρι. Αχ, παιδιά μου, αχ, παιδιά μου, σας ανοίγω την καρδιά μου. Ωρε το βασάνο στη ξενιτιά, ήταν πως τα πέρασε η μέρα. Ήταν πως τα πέρασε η μέρα. Ωρε χωρίς γυναίκα και παιδιά, κι εσείς παιδιά χωρίς πατέρα.
κι εσείς παιδιά μου χωρίς πατέρα. Αχ παιδιά μου, αχ παιδιά μου, ήσασταν παρηγοριά μου. Ωρε μικρή που είναι η ζωή και μη παιδιά μου αργοπορείτε, και μη παιδιά μου αργοπορείτε. Ωρε με φιλούς και ωρε και με συγγενείς, κλετάτε και μου και χαρείτε, κλετάτε και μου και χαρείτε. Αχ παιδιά μου, αχ παιδιά μου, ρε σας ανοίγω την καρδιά μου. Ωρε να τη ζωή πήρα πολλά και είμαι ευχαριστημένος, και είμαι ευχαριστημένος. Ωρε και εσείς παιδιά με κάνετε να νιώθω πάντα ευτυχισμένος, να νιώθω πάντα ευτυχισμένος. Αχ παιδιά μου, αχ παιδιά μου, είσαστε εδώ στη ρημάχα μου. Αχ πατέρα, σ' αγαπάμε, ωρε και γι' αυτό σου τραγουδάχαμε. που ζήσαμε αυτές τις καταστάσεις, τις όμορφες, τις σκληρές που μας δημιούργησε η φτώχεια και η ξενιτιά.
Γι' αυτό και ήθελα πραγματικά να το μοιραστώ μαζί σας. Και πάλι ευχαριστώ τον σύλλογο που μου έδωσε σαν αυτό το βήμα. Σοφία μου, ξαδερφή μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα υπόλοιπα. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Απλώς θα αρκεστώ να ευχαριστήσω λίγο, καταρχήν να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου την Τίνα, γιατί το τραγούδι του πατέρα ομολογώ ότι ήταν προτροπή της. Όταν έγραψα το τραγούδι της μάνας μου λέει δεν θα γράψεις και ένα για τον πατέρα. Λέω ρε Τίνα δεν μου βγαίνει να μου, αλλά μου βγήκε. Αλλά μου βγήκε. Όχι πατέρα δεν σε αγαπώ εσένα, αλλά μου βγήκε. Λοιπόν, να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τους συγγενείς μου, τους φίλους που ήρθαν ειδικά για μένα εδώ, τις δύο αγαπημένες μου θείες που ήρθαν ειδικά και όλον τον κόσμο, εσάς τους χωριανούς, τους φίλους που με ξέρετε και σας ξέρω που μεγαλώσαμε μαζί. Πιστεύω μέσα από αυτά τα τραγούδια να έδωσα τη δυνατότητα, γιατί εγώ έχω το ευτύχημα να ζουν οι γονείς. Δυστυχώς έχουν φύγει, βλέπω εδώ τον Αριστίδη, γιατί είναι μια πονημένη οικογένεια, ο Τσογαβέτσης, ο Τσογιάγκας, ο Τυρίζος, για να μην πω όλο το χωριό που περάσαμε όλες αυτές τις καταστάσεις. Σας το αφιερώνω με την ψυχή μου. Έγινε για να γίνει αυτή η δουλειά, εντάξει έγραψα τους στίχους, αλλά το ζητούμενο ήταν ποιος θα το τραγουδήσει. Δεν είχα καθόλου εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, αλλά είχα δύο πολύ καλούς φίλους στο Βόλο. Ο ένας είναι ο Βακέλης ο Παντελάς, ο οποίος έχει και την καλλιτεχνική επιμέλεια του CD, και ο Σταύρος ο Κουσκουρίδας που έπαιξε κλαρίνο. Και μου λένε και οι δύο με ένα στόμα, Βαγγέλη, όπως το τραγουδάς εσύ, μέσα από το συναίσθημα που βγάζεις, γιατί εγώ έψαχνα να βρω τραγουδιστή, να το πάρει, να μην πάει χαμένο. Και μου λέει όπως το τραγουδάς, δεν πρόκειται να το τραγουδήσει κανένας. Αυτό το αφήνω στην κρίση σας. Γιατί ούτε τραγουδιστής είμαι, ούτε τραγουδιστής θέλω να γίνω, ούτε στιχουργός είμαι, ούτε στιχουργός θέλω να γίνω. Απλώς είναι μια κατάθεση ψυχής και τη μοιράζομαι μαζί σας. Έχω φέρει και μερικά CD, τα οποία όποιος είναι μπορεί να τα προμηθευτεί. Είναι 10 ευρώ το ένα, δεν τα κάνω για να οικονομήσω, γι' αυτό και απέφυγα και τις εταιρείες. Έβγαλα ένα CD το οποίο θα είναι συλλεκτικό, θα το δείτε, προσεγμένο. Θέλω στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τους συντελεστές, έτσι, για την ιστορία. Καταρχήν, όπως είπα, το φίλο μου τον Βαγγέλη τον Παντελά, ο οποίος είναι και είχε και την καλλιτεχνική διεύθυνση, τα φτιάξε όλα δηλαδή. Το Σταύρο τον Κουστουρίδα που ήταν στο κλαρίνο, το Γιάννη ο Σκαπαρδόνη που ήταν στο βιολί, τον Αντώνη τον Βούλγαρη στο λαούτο και στην κιθάρα, το φίλο μου τον Ρωμά Γιώργο Τάσιο στην κιθάρα και τον Ιάκωβο Βαγιανούδη στον τέφι. Επίσης τον ηχολήπτη στο στούντιο του οποίου έγινε είναι ο Δημήτρης ο Γαγιόπουλος, όλοι αυτοί από Βόλο. Και τον γιο μου τον δευτερότοκο, τον Ορέστη, ο οποίος καλλιτέχνησε το CD, το εξώφυλλο, το οποίο από τη μία πλευρά έχει μία φωτογραφία οικογενειακή του δικιά μας, του 63 παρακαλώ. Η μάνα με τα 5 παιδιά και από πίσω είναι το συγκρότημα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι, ευχαριστώ για την ανοχή σας. Τα CD είναι περιορισμένα. Δεν πρόκειται να ξαναγίνει άλλη έκδοση, γιατί δεν έδωσα τα τραγούδια στην εταιρεία. Ήθελα να τα βγάλω όπως εγώ ήθελα,
και να σας τα παραδώσω για όποιον θέλει, μπορεί να το πάρει και να το έχει, δεν θα κυκλοφορήσει πουθενά αλλού. Και πάλι σας ευχαριστώ και πάλι για την ανοχή σας. Να είστε καλά, Σοφία μου, σε ευχαριστώ. Μάνα, πατέρα, συγγενής, γυναίκα, τα φιλιά μου, σας αγαπάω. Να είστε καλά.